Τι λέτε να φτιάξουμε μαζί μια καλοκαιρινή, όμορφη, τεράστια τσάντα που να θυμίζει νησιά ελληνικά, να θυμίζει θάλασσες, αεράκι, θαλασσινό, ξέρετε όλα αυτά τα όμορφα. Καλησπέρα σε όλα τα χάντι αστέρια αυτού του καναλιού και εγώ είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα δούμε αυτή τη τσαντάρα. Τσαντάρα όμως. Θα την πάρω από εδώ γιατί έχει τόσα μυστικά, τόσα όμορφα πράγματα να δείτε πάνω τους που δεν ξέρω τι να σας πρωτοδείξω. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πίσω μέρος. Πάμε να το δούμε. Κρατιέται από εδώ με ημάντα, που ο ημάντας παρακαλώ βγαίνει τελείως. Θα το βάλω κάτω για να το δείτε. Τελείως όμως και γίνεται χεράκι χιαστή παρακαλώ. Γιατί το έχετε γεμίσει γεμάτο πράγματα, γιατί πάτε ένα ταξίδι με ένα ωραίο καράβι, το βγάζετε από εδώ λοιπόν τον ημάντα και πάτε και τον βάζετε εδώ στα θυλάκια που έχει. Εδώ. Ένα επόμενο κομμάτι που γίνεται σε αυτή τη τσάντα και θα σας τα δείξω όλα ευθύς αμέσως είναι ότι κλείνει με αυτόν τον τρόπο και γίνεται το σακίδιο πλάτης των ονείρων σας γεμάτο από πράγματα όταν έχετε λιγότερα πράγματα. Κρατιέται λοιπόν από τα χεράκια εδώ, κρατιέται από την πλάτη πίσω, κρατιέται χιαστή και χωράει, τι να σας πω, ακόμα και εσάς μέσα. Είναι πανάλαφρη, όταν λέμε πανάλαφρη, γιατί είναι με το γνωστό νήμα, το ψαθί, το χόρτο, το φανταστικό, το πανάλαφρο που δεν υπάρχει άλλο σαν κι αυτό, ειλικρινά. Και ξέρετε τι έχουμε κάνει φέτος? Θυμάστε το ψαθί που ήταν μια αρμαθιά και ήταν λίγο σκληρούλι, ναι μεν ελαφρύ, δεν λέμε, ελαφρύ, κάνει τσάντα μεγάλη και δεν κρατάς ούτε 200-300 γραμμάρια πάνω σου. Εδώ όμως το συγκεκριμένο ψαθί έχει φτιαχτεί για παραγωγή της Handybrand και μόνο, ελαφρά κερωμένο και πλυμμένο. Ξέρετε πολύ καλά όσοι το έχετε πλέξει τι σημαίνει αυτό. Λοιπόν, πάμε όμως να δούμε τελικά που θα χρειαστούμε για αυτή την τσάντα. Λοιπόν, θα χρειαστούμε μόνο 2 από το ένα χρώμα και 1 τρίτο, δηλαδή 3 τεμάχια από το νήμα ψαθί. Θα χρειαστούμε ένα πάτο των 26x10, ξεκινάμε κοντά και κάνουμε ανοίγματα. Θα χρειαστούμε 2 χεράκια που σας τα έχουμε φτιάξει ραφτά για το πάνω μέρος. Τα νέα δερμάτινα της Handybrand, αυτό είναι για το χερούλι πλάτης πίσω, για να μπει ο ημάντας που είναι και ώμου, είναι και πλάτης, τα κάνει όλα. Μαζί τα 2 μπουκονάκια που μπαίνουν κάτω στον πάτο για να πιαστεί ο ημάντας. 2 ημίκυκλα μεταλλικά που θα μπουν εδώ. Τα λέω όλα από τώρα γιατί μετά δεν θα χρειαστεί να τα ξαναπούμε όλα αναλυτικά για να τα δείτε. 2 μαγνητάκια που είναι πάνω στο δερματάκι και είναι αυτό εδώ το κομμάτι. Ράβετε το ένα μπροστά και το άλλο πίσω. Τα λέω, είδατε τι καλά που σας τα λέω, είδατε. Βελονάκι νούμερο 3 για τον πάτο, νούμερο 5 εργονομικό που θα πλέξουμε. Και αν θελήσετε, τις πάει πάρα πολύ να τους βάλετε και ένα handmade, πάρα πολύ. Βελόνα μπετονιά, φυσικά λίγη φόδρα, δεν θα χρειαστούμε καμβά ή κάτι άλλο εδώ, το καταλαβαίνουμε. Και όλα τα ραπτικά, τα όμορφα, βελόνες, βελονάκια, ψαλιδάκια, καρφιτσούλες, τις ωραίες τις κλωστές μας, για να ξεκινήσουμε να δούμε εμείς τα ανοίγματα. Γιατί έχουμε εδώ να δούμε πολύ ωραία πράγματα. Πριν προχωρήσω λοιπόν, γιατί θα κρατήσω μόνο τον πάτο, να σας πω ότι αυτή η τσάντα έχει κάποιες τελικές διαστάσεις. Λογικό δεν είναι? Λογικό είναι. Λοιπόν, το φάρδος στο πάνω μέρος είναι 50 εκατοστά. Το ύψος της εδώ είναι 47 εκατοστά. Μετά τα ανοίγματα τις 4 σειρές που θα σας δείξω στον πάτο, κρατήστε το αυτό, γιατί θα κάνουμε 4 σειρές, ας πούμε 3 σειρές ανοιγμάτων και 1 σειρά με άριχτα. Θα ξεκινήσουμε, φανταστείτε, με 96 θυλάκια μετά τις αξίσεις και θα φτάσουμε επάνω 124 θυλάκια. Σύνολο, χωρίς τις αξίσεις, θα πλέξουμε 53 σειρές. Πάμε λοιπόν για πλέξιμο τώρα. Λοιπόν, και θα ξεκινήσω με το σωμόν. Σας λέω να το πάρετε εσωτερικά γιατί βολεύει πάρα πολύ το νήμα να τα ανοίγετε από μέσα. Θα βάλω αυτό στην άκρη που δεν χρειάζεται. Θα χρειαστώ το βελονάκι νούμερο 3 για να ξεκινήσουμε, όπως είπαμε, 3 σειρές αυξήσεις και 1 σειρά ακόμα πριν ξεκινήσουμε τις αυξήσεις μας και το σχέδιο της τσάντας. Λοιπόν, αν θυμάστε, έχω να το κάνω και πολύ καιρό, είναι κάποια βίντεο τελευταία που δεν κάνουμε με πάτο. Ξεκινάμε από οποιοδήποτε σημείο σας βολεύει του πάτου και κάνουμε τα πρώτα αλυσιδάκια, γαϊτανάκια μέσα στον πάτο. Με το γνωστό τρόπο που έχουμε δείξει σε πολλά βίντεο. Εδώ.
παίρνουμε και συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι να ολοκληρώσουμε όλο τον κύκλο στην τσάντα μας. Λοιπόν, κόβουμε το νήμα μας για όποιον δεν το ξέρει, τραβάμε εδώ το θυλάκι μας, παίρνουμε τη βελόνα μπετονιά ή το βελονάκι που είχαμε, δείτε τα παλιά μου βίντεο, σας το έχω δείξει τόσο αναλυτικά, κάνουμε ένα ψεύτικο θυλάκι, είναι και πονηρό νήμα, το βλέπετε. Λοιπόν, εδώ περνάμε. Τελειώσαμε έτσι την πρώτη μας σειρά. Στερεώνουμε πάρα πολύ καλά, καλύτερα από μένα, ναι. Και πάμε να ξεκινήσουμε τώρα την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Αλλάζουμε και βελονάκι. Αφήνουμε το νούμερο 3, πιάνουμε το νούμερο 5 βελονάκι, ναι, και όμως αυτό το νήμα που είναι ψηλό θα το πλέξουμε νούμερο 5. Και θέλω να σας πω πόσο πιο μαλακό είναι από το γνωστό ψαθί που γνωρίζετε. Ξεκινάμε πάντα τα ανοίγματα από το στενό σημείο του πάτου, βολεύει πάντα. Ξεκινάμε λοιπόν εδώ, αυτή η σειρά θα είναι όλη, η πρώτη σειρά ανοιγμάτων, 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Εδώ. 1 και περνάμε και ένα δεύτερο. Πάμε στο επόμενο θυλάκι και κάνουμε 2 άριχτα ξανά. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε και την πρώτη σειρά ανοιγμάτων 2-2 και πάμε να δούμε το κλείσιμο που θα κάνουμε σε κάθε σειρά που θα μέχρι επάνω. Λοιπόν, βγάζουμε το βελονάκι από το θυλάκι, βρίσκουμε το θυλάκι το πρώτο απέναντι εδώ, προσέχτε τα θυλάκια γιατί σε αυτό το νήμα που είναι φυσικό μπορεί να σας μπερδεύουν λίγο. Παίρνουμε το νήμα, εδώ, το περνάμε από μέσα, στερεώνουμε ωραία, κάνουμε ένα βουβό εδώ και μέσα στο ίδιο θυλάκι αυτό θα πλέξουμε φυσικά. Φτάνουμε λοιπόν τώρα να ξεκινήσουμε τα ανοίγματα της δεύτερης σειράς ανοιγμάτων πάντα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και σε κάθε γωνία, στα 3 της γωνίας θα βάλουμε 2 άριχτα, ένα άριχτο, 2 άριχτα. Πάμε να το δούμε και στην πράξη. Ας πάρουμε για 3 της γωνίας. Εδώ θα είναι το πρώτο που έχω ξεκινήσει, το δεύτερο και το τρίτο. Εδώ λοιπόν θα βάλω άλλο ένα άριχτο μέσα, άρα 2 θα γίνουν σύνολο. Ένα άριχτο στο δεύτερο θυλάκι της γωνίας. Και στο τρίτο άριχτο της γωνίας θα κάνω 2 άριχτα. Εδώ. Συνεχίζουμε όπως καταλαβαίνετε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και επαναλαμβάνουμε τις ίδιες αυξήσεις σε κάθε γωνία. Η ίδια ακριβώς σειρά με τις ίδιες αυξήσεις, δηλαδή σε κάθε γωνία 2, 1, 2, είναι και η τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Θα τη φτιάξω και θα προχωρήσουμε λοιπόν να δούμε τι θα κάνουμε παρακάτω. Λοιπόν, τελειώσαμε και την τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Πάμε να τα πούμε μία να μην μπερδευτούμε. Πρώτη σειρά ανοιγμάτων 2, 2, 2, 2 σε όλα τα θυλάκια. Δεύτερη σειρά μόνο στις γωνίες 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Τρίτη σειρά επανάληψη της δεύτερης. Και τώρα έχουμε μια τέταρτη σειρά που θα είναι μόνο άριχτα για να ξεκινήσουμε μετά να σας μετράω κανονικά την πλέξη που θα γυρίσω και θα σας λέω πάλι πρώτη σειρά, δεύτερη σειρά και τρίτη σειρά. Αυτή η τέταρτη σειρά που είναι του πάτου ας το πούμε έχει πάλι κλείσιμο εννοείται. Εδώ με αυτόν τον τρόπο που είδαμε και πριν. Μπαίνουμε δηλαδή στο θυλάκι, παίρνουμε το θυλάκι που βγάλαμε το βελονάκι μας. Με προσοχή το περνάμε. Κάνουμε εδώ το βουβό μας και ξεκινάμε. Σας προτείνω γενικά όλη την τσάντα και τη σειρά αυτή και ό,τι άλλο σας δείξω και έχει να κάνει με άριχτο, όχι εκεί που είναι η πλέξη μας,
να το πλέξετε με αυτό που λέμε το στριφτό άριχτο. Αυτό που κάνουμε και στο αμιγκουρούμι. Θα σας το δείξω εδώ και θα το δείτε και λίγο παρακάτω μετά για να το καταλάβετε. Λοιπόν, μέσα στο ίδιο αυτό θυλάκι μπαίνουμε ξανά, παίρνουμε το νήμα μας ανάποδα, γυρνάμε και ολοκληρώνουμε ένα άριχτο. Πάμε στο επόμενο θυλάκι, παίρνουμε το νήμα, βλέπετε το βελονάκι ανάποδα, εδώ, και ολοκληρώνουμε το άριχτό μας. Εδώ, όπως είπαμε, δεν έχουμε αυξήσεις, δεν έχουμε ανοίγματα, δεν έχουμε τίποτα. Προχωράμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και είναι η τέταρτη σειρά του πάτου. Δείτε λιγάκι πώς παίρνω το νήμα, μπαίνω ανάποδα, δείχνει πολύ πιο ωραία, γεμίζει καλύτερα το πλεκτό μας με το συγκεκριμένο νήμα που είναι φυσικό υλικό, εδώ, και προχωράω λοιπόν έτσι και την τέταρτη σειρά. Κανονικά, κάνω κλείσιμο σε κάθε σειρά, δεν θα σας το λέω σε κάθε σειρά, κλείνουμε μέχρι και πάνω. Για να ξέρετε, σύνολο θα έχουμε να κάνουμε 53 σειρές και στις 53 σειρές θα κλείνουμε την κάθε σειρά και όπου έχουμε να κάνουμε άριχτο θα μου το κλείνετε λίγο στα βρωτά, εφόσον σας αρέσει. Πιστεύω ότι είναι καλύτερα. Λοιπόν, συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο, θα ολοκληρώσω την τέταρτη σειρά λοιπόν που είναι του πάτου και θα βγάλω εδώ να δείτε κάτι, τι γίνεται. Μετά την τέταρτη σειρά του πάτου, σε αυτό το σημείο, θα το αφήσω στην άκρη να μην σας μπερδέψω, εδώ, έχουμε πολλά κομμάτια να δούμε εδώ σε αυτή την τσάντα. Εδώ λοιπόν μετά την τέταρτη σειρά του πάτου έχουν γίνει και άλλες δύο σειρές που ανήκουν στην πλέξη. Άλλες δύο σειρές. Και τώρα πάμε στην τρίτη σειρά, που η τρίτη σειρά θα έχει και τις αυξήσεις. Πάμε λοιπόν να σας δείξω πώς θα γίνουν οι αυξήσεις σε αυτή τη σειρά. Άρα, 4 σειρές του πάτου και έχω ξεκινήσει την πλέξη μου 1-2 με άριχτα και τώρα πάμε στην τρίτη σειρά που έχει και την αύξηση. Πάμε να κάνουμε πάλι το κλείσιμό μας. Να το περάσουμε. Εδώ το κλείσαμε, γυρνάμε, προσοχή από ποια πλευρά πλέκεται, έτσι αυτό θα προσέξετε και πάμε τώρα. Κάνουμε ένα άριχτο σε αυτό το ίδιο θυλάκι που κάναμε το βουβό μας, εδώ. Εδώ μόλις που έκανα το άριχτό μου, θα πάω και θα κάνω τις αυξήσεις μου στο επόμενο θυλάκι. Όλα αυτά για να μην πέσουν όλα μαζί οι αυξήσεις. Άρα, 2 άριχτα στο επόμενο θυλάκι και αυτή είναι και η αύξηση όταν λέμε αύξηση σε κάθε σειρά. Όταν κάνουμε αύξηση στη μία πλευρά, εννοείται έχουμε να κάνουμε αύξηση και στην άλλη πλευρά, τη στενή πλευρά του πάτου. Γενικά σε αυτή την τσάντα το αντιλαμβανόμαστε και μόνοι μας. Όπως ανοίγει η τσάντα, οι αυξήσεις είναι πάντα στα δύο πλαϊνά της, στις στενές πλευρές της. Από εδώ και από την άλλη. Εδώ λοιπόν θα προχωρήσουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Να το πιάσουμε και στα βρωτά, εδώ, για να γίνει σωστά. Μπορεί να το ξεχάσετε για 1-2, δεν υπάρχει πρόβλημα, απλά καλό να το κάνετε. Παίρνουμε ανάποδα λοιπόν το βελονάκι μας, εδώ. Συγγνώμη, εδώ. Θα σας δυσκολέψει λίγο μέχρι να το συνηθίσετε στην αρχή, όπως και εγώ το ίδιο παθαίνω, αλλά θα δείτε ότι θα είναι πολύ πιο ωραίο το αποτέλεσμα. Θα συνεχίσω λοιπόν εγώ αυτή τη σειρά που είναι και η τρίτη της πρώτης τριπλέτας, ας πούμε, της πρώτης αύξησης της τσάντας και θα σας πάω λιγάκι μετά να ξεκινήσουμε το δεύτερο χρώμα και να δείτε πώς θα γίνει και η αλλαγή του χρώματος. Λοιπόν, τελειώσαμε και την τρίτη σειρά της πλέξης που είχε και το άνοιγμα, όπως είπαμε στην αρχή, εδώ στο μικρό κομμάτι και στο τελευταίο και ήρθε η ώρα να κάνουμε αλλαγή χρώματος. Γενικά να σας πω ότι εδώ θα κάνουμε ανά 3 σειρές, όπως βλέπετε, αλλαγή χρώματος μέχρι σε αυτό εδώ το σημείο και μάλιστα στη κάθε τρίτη σειρά θα έχουμε και αύξηση. Δηλαδή, στην πρώτη εδώ 3 σειρές είχαμε, στην τελευταία μία αύξηση, το ίδιο θα έχουμε εδώ στη σκούρα πλευρά μία αύξηση στη μία πλευρά, μία αύξηση στην άλλη. Το ίδιο και στις υπόλοιπες 3 σειρές, η τρίτη σειρά πάλι θα έχει την αύξηση τη μία δεξιά και την άλλη αριστερά. Εδώ που θα αλλάξει το χρώμα μας θα το δούμε λίγο διαφορετικά τι θα κάνουμε, αλλά πάλι στην τρίτη σειρά, γιατί είναι 3 σειρές, έχει πάλι την αύξηση όπως γίνει, άρα ανά 3 σειρές θα γίνεται αυτό εδώ.
Λοιπόν, πάμε λοιπόν να κλείσουμε τη σειρά μας και να κάνουμε και αλλαγή χρώματος. Εδώ. Το κλείνουμε με το γνωστό τρόπο που έχουμε μάθει. Παίρνουμε το καινούριο χρώμα. Εδώ. Στερεώνουμε πολύ ωραία όσο μπορούμε και ξεκινάμε. Στην ουσία τι κάνουμε? Μπαίνουμε πάλι εδώ πέρα μέσα στο ίδιο θυλάκι και ολοκληρώνουμε ένα άριχτο. Και προχωράμε κανονικά άλλες 3 σειρές με το καινούριο χρώμα πια. Δεν έχουμε για τις πρώτες 2 σειρές καμία αύξηση και στην τρίτη σειρά του μπλε χρώματος θα έχουμε την αύξηση, επανάληψη της αύξησης στα 2 στενά σημεία. Εδώ. Δείτε τι ωραία που δένουν και τα 2 χρώματα μαζί. Προχωράμε με τον ίδιο τρόπο εδώ και πάμε όπως το βλέπετε να σας βγάλω ένα κομμάτι που είναι πιο έτοιμο για να το καταλάβουμε. Λοιπόν, γιατί εδώ δεν θα το καταλάβετε και πολύ καλά. Λοιπόν, έχουμε φτάσει εδώ μέχρι αυτό το σημείο το πλεκτό μας. Θα αφήσω πω χαμός εδώ πέρα, νήματα, χαμός, ψαθιά. Το αφήνω στην άκρη αυτό για να μην μας ενοχλεί και πάμε να δούμε τι έχουμε να κάνουμε εδώ. Λοιπόν, να λύσω τα 2 νήματά μου. Λοιπόν, όπως βλέπετε έβγαλα το έτοιμο για να δείτε τι έχουμε κάνει εδώ, γιατί τώρα εδώ έχω φτάσει στο σημείο που θα σας δείξω την πλέξη εδώ, αυτό το κομμάτι. Αλλά πριν σας το πω αυτό θέλω να καταλάβουμε μαζί και εγώ και εσείς τι ακριβώς κάνουμε. 3 σειρές πλέξης, στην τρίτη σειρά έχουμε αύξηση δεξιά και αριστερά. 3 σειρές αύξηση στην τελευταία σειρά την τρίτη, δεξιά και αριστερά. Σε αυτό εδώ τις 3 σειρές έχουμε κάνει 2 αυξήσεις στο στενό σημείο και 2 αυξήσεις στο άλλο σημείο. Και μάλιστα για να σας το εξηγήσω στο έτοιμο για να μην μπερδεύεστε. Λοιπόν, 3 σειρές αύξηση. 3 σειρές αύξηση στην τελευταία και εδώ τελευταία. 3 σειρές έχουμε 2 αυξήσεις. Και στην 18η σειρά έχουμε πάλι 2 αυξήσεις, ενώ πάντα στη μία πλευρά και στην άλλη. Σε όλες τις άλλες σειρές έχουμε από μία αύξηση. Λοιπόν, για να μην σας μπερδεύω όμως τώρα, θα συνεχίσουμε μετά τι κάνουμε παραπάτω και πάμε να σας δείξω την πλέξη. Είμαστε σε αυτό το κομμάτι που είναι πάλι 3 σειρές. Εννοείται ότι εσείς μπορείτε να μπερδέψετε και την πλέξη και να κάνετε όπως σας αρέσει. Λοιπόν, εδώ θα κλείσουμε και έχουμε και αλλαγή χρώματος. Λοιπόν, αφήνω εδώ το βελονάκι μου, πάω απέναντι εδώ στο θυλάκι μου και πάμε λοιπόν να πάρουμε το νήμα το μπλε, να ξεκινήσουμε και να κάνουμε το πρώτο βουβό εδώ. Λοιπόν, η πλέξη μας ξεκινάει με το να κάνουμε όλη τη σειρά από ένα μονό μισό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Θα βάλω αυτό το νήμα από εδώ να μην μας ενοχλεί, γιατί θα είναι το νήμα. Λοιπόν, και πάμε. Παίρνουμε νήμα, στο ίδιο αυτό θυλάκι κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι. Πάμε στο επόμενο και συνεχίζουμε με ένα μονό μισό ποδαράκι. Να βγάλω λίγο το νήμα μου από εδώ. Και έτσι θα είναι η πρώτη σειρά της πλέξης. Ταυτόχρονα, αν δείτε, παίρνω μαζί μου και το νήμα, το δεύτερο, για να μην έχω από μέσα πάρα πολλά κομμάτια του νήματος. Εδώ. Συνεχίζω, δείτε με ακριβώς τι κάνω, παίρνω και το νήμα για να μην το έχω και περιφέρεται. Και συνεχίζω έτσι όλη τη σειρά με ένα μονό μισό ποδαράκι, δηλαδή παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Πάμε να κλείσουμε την πρώτη σειρά της πλέξης μας με τα μονά μισά ποδαράκια. Συνεχίζουμε κανονικά με το ίδιο νήμα και εδώ έχουμε πια την πλέξη που βλέπετε και στην έτοιμη τσάντα. Πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1,
2, 3. Αφήνουμε άπλεκο εδώ που σηκώσαμε τα 3 γαϊτανάκια και το επόμενο, στην ουσία τα 2, και πάμε εδώ στο τρίτο και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα. Εδώ. Κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και γυρνάμε εκεί που κάναμε τα 3 γαϊτανάκια και το βουβό εδώ και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Πάμε να το δούμε. Μένει πάντα άπλεκο στη μέση το θυλάκι που δεν μπλέξαμε και γυρνάμε εκεί που κάναμε το βουβό. Εδώ. Και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Εδώ. Πάμε τώρα παρακάτω, αφήνουμε άπλεκο το επόμενο θυλάκι εδώ, πάμε στο μεθεπόμενο, χωρίς να σηκώσουμε γαϊτανάκια, χωρίς τίποτα, πάμε και ολοκληρώνουμε ένα μονό ποδαράκι. Εδώ. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε πίσω εκεί που είχαμε κάνει το μονό ποδαράκι, δεν μπλέκουμε το άπλεκο θυλάκι και ολοκληρώνουμε ένα ακόμα μονό ποδαράκι. Παίρνουμε νήμα, εδώ. Πάμε να το δούμε μερικές φορές ακόμα. Αφήνουμε άπλεκο εδώ το θυλάκι, πάμε στο επόμενο. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και παίρνουμε νήμα και γυρνάμε εκεί που είχαμε κάνει το τελευταίο, όχι εδώ μπροστά μας, πίσω πάμε. Αφήνουμε πάντα άπλεκο το θυλάκι που αφήνουμε στο κέντρο άπλεκο, δεν θα το πλέξουμε ποτέ αυτό. Και πάμε εδώ πίσω και φτιάχνουμε το μονό ποδαράκι. Έτσι γίνεται μία όμορφη σταυρωτή πλέξη. Άπλεκο το επόμενο θυλάκι, πάμε στο μεθεπόμενο, μονό ποδαράκι. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε, παίρνουμε νήμα, γυρνάμε πίσω στο πλεγμένο, στη βάση του πλεγμένου μονό ποδαράκι, εδώ, στο προτελευταίο δηλαδή που κάναμε, και ολοκληρώνουμε πάλι ένα μονό ποδαράκι. Δείτε τι όμορφη που βγαίνει σιγά σιγά. Λοιπόν, και φτάσαμε στο τέλος της σειράς με το χιαστή μονό ποδαράκι. Πάμε να σας δείξω λιγάκι στο τέλος τι θα προσέξετε. Εδώ, στην ουσία, θα πρέπει να πλέξω, εδώ είναι αυτό που θα αφήσω, το βλέπετε εδώ, για να προχωρήσω και να πάω παρακάτω. Δεν έχουμε άλλο θυλάκι, δεν πειράζει, θα κάνουμε ακριβώς αυτό εδώ που βλέπετε. Καταρχήν να σας πω, αυτό γίνεται γιατί σε αυτή τη σειρά έχουμε 104 θυλάκια και με την από πάνω σειρά που θα δείτε και την αύξηση θα πάμε 106. Άρα, κανονικά προχωράμε, δεν μπλέκουμε το τελευταίο θυλάκι και πάμε εδώ στην αρχή, στη βάση και ολοκληρώνουμε πάλι το χιαστή μας. Δηλαδή, το πρώτο μονό ποδαράκι, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, παίρνουμε νήμα και πάμε πίσω στο προτελευταίο μονό ποδαράκι και ολοκληρώνουμε το ποδαράκι μας.
Λοιπόν, κλείνουμε τη σειρά μας φυσικά. Πάμε εδώ, κανονικά, με τον τρόπο που έχουμε μάθει. Εδώ, στην αρχή της σειράς μας. Προσέχτε, μπορεί σε κάποιες σειρές να σας κρύβονται λίγο τα θυλάκια. Καθίστε να το κλείσω γιατί έφυγε. Να το. Και πάμε έτσι να δούμε μαζί την τρίτη σειρά της πλέξης, γιατί έχουμε πλέξει πια εδώ πέρα, και να δούμε είναι και η σειρά που έχει αύξηση, γιατί είναι η τρίτη σειρά της τριπλέτας, ας το ονομάσουμε. Κλείνουμε λοιπόν με ένα βουβό, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και προχωράμε. Όλη αυτή η σειρά θα είναι από μονά μισά ποδαράκια. Προσέχτε τώρα που μπαίνουμε. Έχουμε εδώ, βλέπετε που κάνει τα κενά. Εδώ, θα μπούμε εδώ, θα μπούμε εδώ, θα μπαίνουμε εδώ. Πάμε να το κάνουμε και ταυτόχρονα θα βάλουμε και την αύξηση που χρειάζεται στη σειρά. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ στην πρώτη τρυπούλα και ολοκληρώνω ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, πάω στο επόμενο, δουλεύουμε πάντα στις τρυπούλες, δηλαδή δεν θέλουμε να μειώσουμε τα θυλάκια μας. Προσοχή σε αυτό που σας λέω, δεν πρέπει να ξεχάσετε τρυπούλα και θυλάκι. Στην ουσία είναι τρυπούλα και θυλάκι, δείτε το λιγάκι. Εδώ θα πάω και θα βάλω 2 για να βάλω την αύξησή μου. Ένα λοιπόν και στην ίδια τρυπούλα θα βάλω ένα δεύτερο μονό μισό ποδαράκι. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, πάλι μέσα στην τρύπα εδώ. Στην επόμενη. Και επαναλαμβάνω φυσικά την αύξησή μου στην απέναντι πλευρά, εδώ, στη στενή πλευρά του πάτου μου. Λοιπόν, θα συνεχίσω με αυτό τα μονά μισά ποδαράκια, μέχρι να προχωρήσω και να τελειώσει και αυτή η σειρά που είναι η τριπλέτα της πλέξης, σε αυτό εδώ το σημείο. Ξέρετε τι λέω, πάμε να σας βγάλω λιγάκι την έτοιμη τσάντα και να σας εξηγήσω ακριβώς τι κάνουμε και τι βλέπουμε, γιατί νομίζω αυτό θα σας βοηθήσει πιο πολύ απ' όλα. Θα βγάλω και τις γραπτές μου οδηγίες για να σας λέω σειρές για ένα λόγο και μόνο. Ακόμα είναι οι χειρόγραφες, αυτές οι πρώτες που λέμε, που σβήνεις, μου τζουρώνεις, γράφεις όλα αυτά. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή μαζί είδαμε αυτήν εδώ την τριπλέτα, τις τρεις, την πλέξη μας. Εδώ μάλιστα είναι η σειρά η 10η, 11η και 12η που κάναμε και την αύξηση. Μετά τι έχουμε να κάνουμε, έχουμε άλλες 3 σειρές που θα έχουμε αύξηση φυσικά εδώ και είναι οι σειρές 13, 14, 15. Έχουμε μετά άλλες 3 σειρές με το άλλο χρώμα που είναι η σειρά 16, 17, 18 και όπως είχαμε πει στη 18 σειρά 9η και 18. Σημειώστε σε ένα χαρτάκι, θα σας βοηθήσει και εσάς. Εδώ είναι η 18η που θα βάλουμε 2 αυξήσεις. Και τέλος, δεν θα έχουμε άλλη σειρά με 2 αυξήσεις. Συνεχίζουμε μετά άλλη μια τριπλέτα με μια αύξηση, άλλη μια τριπλέτα με μια αύξηση και πάμε εδώ που έχω το σχέδιο. Εδώ σας έχω σημειώσει και τις σειρές για να τις ξέρετε. Είναι 25η, 26η, 27, 28, 29. Είναι 5 σειρές. Στην ουσία τι είναι? Επανάληψη 2 φορές της πλέξης που είδαμε εδώ. Αυτό είναι εδώ πέρα. Εδώ λοιπόν η αύξηση γίνεται στην 5η σειρά και μόνο από μία αύξηση στην αρχή και μία στο τέλος. Στην 5η, για να μην χαλάσουμε το σχέδιο, αλλά και για να μην σας δυσκολέψω να σας βάλω στην 3η σειρά. Ούτως ή άλλως το άνοιγμα έγινε το ίδιο. Που σημαίνει εδώ είναι πια η 29η σειρά, που από 116 θυλάκια με τις αυξήσεις φτάσανε 118 σε αυτό το σημείο. Τι έχουμε μετά από εδώ και πάνω? Οι αυξήσεις μας γίνονται ανά δεύτερη τριπλέτα. Οι 3 εδώ δεν έχουν αύξηση, εδώ η τρίτη έχει αύξηση. Εδώ δεν έχει αύξηση, η 3 εδώ έχει αύξηση. Το ίδιο εδώ δεν έχει αύξηση και η τελευταία αύξηση μου σε αυτήν εδώ την τριπλέτα. Εδώ έχουμε φτάσει λοιπόν και στις τελευταίες σειρές που θα έχει την αύξηση και έχουμε μετά άλλες 6 σειρές. Σύνολο φτάνουμε 53 σειρές μέχρι εδώ και τα 96 θυλάκια που είχαμε κάνει με τις αυξήσεις γίνανε 124. Μην μου πείτε ότι θέλετε και πιο μεγάλη ακόμα. Πάει πολύ. Μην αγχωθείτε λοιπόν, πάρτε εδώ όσο μπορείτε, κάντε το σχέδιό σας, κάντε τις αυξήσεις όπως σας είπα ακριβώς. Η τσάντα δεν θέλει μέσα ούτε καμβά, δεν θέλει τίποτε άλλο.
Αν χρειαστείτε βοήθεια στα kit, εμείς σας έχουμε και οδηγίες με τις σειρές αναλυτικά ποιες έχουν αυξήσεις και πάμε να σας δείξω πόσο εύκολα μπαίνουν τα δερμάτινα στοιχεία. Καταρχήν, πριν σας πω να σας πω μάλλον πρώτα για τα δερμάτινα. Τα δερμάτινα πολύ εύκολα, τα έχουμε σχεδιάσει ειδικά για σας. Φανταστείτε ότι τα χεράκια ράβονται και ράβονται μέσα εδώ, πάντα με τη βελόνα μπετονιά και το νήμα μας. Έχουν 2 τρυπούλες που θα περάσετε 1 και 2 φορές από τη μέσα πλευρά. Τι άλλο έχουμε κάνει τώρα? Τα ωραία αυτά τα μαγνητάκια, και θα σας τη δείξω ξανά, το ένα θα μπει από τη μία πλευρά της τσάντας και θα ραφτεί πάλι από τις ειδικές τρυπούλες που έχει, και το άλλο είναι εδώ αντίθετα. Και αν θυμάστε, ο λόγος είναι για να μπορεί να γίνει και σακίδιο πιο μικρό και να κρατηθεί στην πλάτη. Όπως είμαστε έτσι λοιπόν και έχουμε ράψει και αυτά, πριν βάλουμε φόδρα πάντα, γυρνάμε την τσάντα μας, έχουμε το κομμάτι αυτό που είχε πάνω το μεταλλικό καρέ, βρίσκεται, κεντράρετε εκεί που έχετε βάλει και τα χεράκια, όλα πρέπει να κεντραριστούν, το καταλαβαίνουμε, έτσι δεν είναι? Και αυτό ράβεται με το ίδιο το νήμα, από πάνω καλύτερα το καρέ, και στο κάτω μέρος έχουμε να βάλουμε αυτές εδώ τις ομορφιές για να μπορεί να κρατηθεί από εδώ ο ημάντας. Και φυσικά σας είπα ότι μέσα στο kit σας έχω βάλει και 2 απλά ημίκυκλα που αν θέλετε τα βάζετε, γιατί εσείς μπορείτε να αποφασίσετε να την κρατήσετε μόνο σαν σακίδιο. Αλλά είναι πολύ ωραία. Έχουμε πλέξει ένα μικρό θυλάκι, βλέπετε, και έχουμε βάλει τα ημίκυκλα. Είναι σαν να κάνεις ένα πάτο μία σειρά. Έχουμε βάλει 7-8 γαϊτανάκια και έχουμε γυρίσει και έχουμε βάλει 3 αυξήσεις και 2 αυξήσεις κυκλικά για να γίνει. Πάντα όμως μπορεί να κάνετε και ένα απλό παραλληλόγραμμο κομματάκι για να μπει μέσα το συγκεκριμένο ημίκυκλο εδώ. Αυτό από ό,τι βλέπετε το έχουμε ράψει πάνω από τη φόδρα γιατί ήταν πιο ωραίο. Που σημαίνει κρατήστε το μετά στο τέλος, μετά τη φόδρα. Τώρα για τη φόδρα να σας πω την αλήθεια ότι τα 50 εκατοστά δεν φτάνουν για αυτή τη τσάντα. Δυστυχώς. Γιατί δεν θα σας φτάνει να κάνετε όλη την περίμετρο και θα πρέπει να κάνετε μπαλώματα. Άρα τι συστήνω? Να πάρουμε ένα μέτρο και να είναι πιο εύκολο και για εσάς, να είναι μακρύ το κομμάτι, θα σας περισσέψει ύφασμα φυσικά από το συγκεκριμένο, αλλά είναι προτιμότερο να πάτε στο 1 μέτρο και να μπορείτε ακριβώς να κάνετε το καλαθάκι σας. Που καταλαβαίνουμε, θα δείτε το βίντεο που σας έχω φτιάξει αναλυτικότατα για το πώς κάνουμε φόδρα σε τσάντα καλαθάκι, γιατί μπορεί να είναι μεγάλη τσάντα, αλλά είναι καλαθάκι στην ουσία. Λοιπόν, και έχει τόσους ωραίους τρόπους να την κρατήσεις, ειλικρινά αυτή η τσάντα που έχω τρελαθεί. Ειλικρινά νομίζω ότι ειδικά το χρώμα αυτό θα είναι η τσάντα του καλοκαιριού. Θα την κρατάω ανοιχτή, θα την κρατάω χιαστή από εδώ, θα της βάλω τον ημάντα από εδώ, δεν ξέρω, πάντως σίγουρα θα είναι η τσάντα μου. Είμαι η Κατερίνα, είναι ο καινούριος έρωτας του καλοκαιριού, εσείς και αυτός μαζί θα πάτε παντού και εγώ θα καμαρώνω για εσάς. Λοιπόν, είναι το κανάλι της Handybrand, δείτε τα kit από κάτω που σας έχω κάνει κάτι πολύ ωραίους συνδυασμούς και τι άλλο θα κάνετε, θα πατήσετε εδώ το κουδουνάκι, να τα λέμε σε κάθε νέο βίντεο της Handybrand. Φιλάκια πολλά σε όλους, γεια σας!